Hello, we are at the silver studio of Panagiotis Mitoyannis, Yes. named La Plata. And he's going to tell us today about the ancient art of silver making in Greek from the classical to the Hellenistic times, and we're going to take a short tour through his workshop. Καλημέρα Ελένη. Μπορείς να περάσεις να σου δείξω τα κοσμήματά μας. Θα ήθελα να σου πω ότι τα κοσμήματά μας είναι ελληνιστικής περίοδου. Το 300 π.Χ. με το 30 μετά Χριστόν, το 300 που γεννήθηκε ο Μέγας Αλέξανδρος, αρχίζει η περίοδο. Είναι και πρώιμη ελληνιστική περίοδο, παραδείγματος χάρη ο κόμπος του Ηρακλή είναι πρώιμης ελληνιστικής περίοδου. Έχουμε και τη Σφίγγα και τον αρχαίο ελληνικό λύκο. Που η Σφίγγα, το όνομά της είναι Σφίγγο. Το όνομά της είναι Σφίγγο. Κλειδώνω κάτι Σφίγγο, γι' αυτό τη λένε και Σφίγγα. Γιατί... Και είναι αχαϊκής περίοδου, το 800 π.Χ. η Σφίγγα. Έχουμε και τον αρχαίο ελληνικό λύκο, ο οποίος έχει εξαφανιστεί. Δεν είναι πλέον στην Ελλάδα ο συγκεκριμένος αρχαίος ελληνικός λύκος. Έχει εξαφανιστεί. Το έχω σε αρκετά χρώματα. Τώρα η Σφίγγα τι συμβολίζει, γιατί την έχω δει πολύ στα αρχαία και στα βάζη και προπαντώ στο νεκροταφείο, το κεραμικό. Έχει κανένα, συμβολίζει τίποτα για το πνεύμα, για τη ψυχή, η Σφίγγα? Γιατί προέρχεται, το έχουν και οι Αιγυπταίοι, έτσι. Πώς ξεχωρεί από το ελληνικό? Στις ελληνικές αναπαραστάσεις η Σφίγγα απεικονίζεται ως φτερωτό λιοντάρι, με κεφάλι γυναίκας. Εν αντιθέσει με τη Σφίγγα της Αιγύπτου, που δεν έχει φτερά. Ή ως γυναίκα με πέλματα και στήθη λιονταριού, ουρά ερπετού και φτερά πτηνού. Το όνομά της προέρχεται από τη λέξη σφίγγο, όπως σας είπα προηγουμένως. Και πώς σου ήρθε η έκπνευση να κάνεις αυτό το κόπο του Ηρακλή? Είναι ο κόπος του Ηρακλή. Είναι ο κόπος του Ηρακλή. Είναι η Σφίγγα, όπως είπαμε, είναι αχαϊκής περίοδου και ο αρχαίος ελληνικός λύκος. Μου ήρθε η έμπνευση διότι λείπαν όλα αυτά εδώ από τα κοσμήματα, τα αρχαιοελληνικά, τα ελληνικιστικά. Και έτσι αποφάσισα να τα βγάλω. Όπως θα βγάλω ακόμα και κάποια άλλα που λείπουν. Όπως είναι η Μέδουσα, το Δελφικόν Έψιλον. Τι είναι το Δελφικόν Έψιλον? Το Δελφικόν Έψιλον είναι ένα, πώς να το πω, ένα σχήμα που χρησιμοποιούσαν οι Έλληνες, είτε στις ασπίδες τους, σύμβολο, αρχαιοελληνικό σύμβολο γι' αυτό. Και μπορείς να μου περιγράψεις λίγο για τη τεχνική που λειτουργείς για να φτιάξεις αυτά? Ναι. Καταρχάς, λιώνουμε το μέταλλο εδώ, που μπορούμε να το χύσουμε σε σύρμα και πλάκα λέμε. Πλάκα είναι αυτό εδώ, το οποίο χύνεται εδώ μέσα. Και αυτά είναι... Και βγαίνει σε αυτή εδώ Αυτή είναι η τεχνική που χρησιμοποιούμε. Και βγαίνει σε αυτή εδώ τη μορφή, το οποίο το πατάμε σε μηχανήματα και πλαταίνει. Και άλλα πράγματα όπως εδώ. Αυτή η τεχνική είναι αρχαίη ή, όχι αρχαία, αλλά είναι παραδοσιακά, έτσι. Παραδοσιακά, έτσι τα φτιάχνανε και τότε. Απλά εντάξει, εμείς είμαστε πιο εξυγχρονισμένα, έχουν αλλάξει καιροί. Αλλά είναι από τα αρχαία χρόνια έτσι γίνονταν. Σχεδόν. More or less, yes. Μπράβο, πλατένανε το μέταλλο ώστε να πάρει αυτή τη μορφή. Μπορούσαν και κάνανε κούφια, λέγονται σαρνιέρες αυτό.
τελείως κούφια μέσα. Και εγώ δεν ξέρω τότε πώς μπορούσαν να κατορθώνουν τέτοια πράγματα. Δεν έχει λυθεί το μυστήριο, αλλά εντάξει, εδώ μας βοηθάει και η τεχνολογία όσο μπορεί. Και μετά από αυτό το στάδιο... Μετά από αυτό το στάδιο, εφόσον γίνεται, πάει σε αυτό εδώ το μηχάνημα, κόβεται, αυτό λέγεται ψαλίδι. Γυρνάει και κόβεται. Μετά πάει σε αυτό εδώ και στρογγυλεύει. Γίνεται στρογγυλό, περνάει, γίνεται στρογγυλό και μετά φτάνει σε αυτή τη μορφή. Κολλιέται, γίνεται η κόλλησή του και γίνεται, στρίβεται. Και εσείς με το χέρι. Στρίβετε εσείς με το χέρι, Ναι, έτσι. με το και χέρι. αυτές τις λεπτομέρειες, τις σκαλυπτές. Αυτές οι λεπτομέρειες γίνεται με έναν άλλο τρόπο. Με ένα τελείως διαφορετικό. Είναι σύρμα. Γι' αυτό στη χρυσογοία χρησιμοποιούμε σύρμα πλάκα. Η πλάκα είναι αυτή και το σύρμα είναι αυτό εδώ. Και έτσι με αυτά τα δύο μπορείτε να δημιουργήσετε όλες αυτές τις λεπτομέρειες. Όπως αυτή εδώ λέγεται σαρνιέρα, είναι το ίδιο πράγμα με εδώ, είναι κούφιο μέσα και μπορείς να κάνεις κατασκευές. Έχει κολληθεί, είναι κούφια μέσα, στρίβεται πάλι με τρόπους αρχαίους, μας έχουν διδάξει και γίνεται όλη αυτή η κατασκευή. Και πώς διαφορούν τα δικά σας design από τα σχετικά που είναι στην αγορά? Η διαφορά τους είναι ότι είναι στην ποιότητα που έχουμε. Είναι πολύ πιο ποιοτικά. Ότι ακόμα κανείς Έλληνας δεν έχει κατασκευάσει τη σφίγγα ακόμα. Ναι. Είμαι πρωτοπόρος. Δεν κυκλοφορεί στην αγορά, δεν ξέρω πώς να το πω. Φταίνε και οι πατέντες που κάνω. Έχω χρησιμοποιήσει πολύ αρχαίες πατέντες, οι οποίες μερικοί συνάδελφοί μου έτυχε να μην τις διδαχτούν ή να μην τις ξέρουν. Βασικά προσέχω τρομερά πάρα πολύ το κόσμημα. Θέλω να βγαίνει τέλειο, σε αυτή τη μορφή. Εντάξει. Δεν δέχομαι τίποτα λιγότερο από αυτό. Εντάξει. Τίποτα άλλο για να μπορούμε να αγοράσουμε αυτά τα design που μπορούμε να δούμε. Σε λίγο καιρό στο site μας. Που θα είναι, πώς θα ονομάζεται? Αυτό εδώ δεν το έχω σκεφτεί ακόμα. Okay. Δεν το έχω σκεφτεί. Λοιπόν. Τώρα θα ήθελα να ξεκινήσω με το εξωτερικό και ιδιαίτερα με την Αμερική και με την Ομογένεια. Και από εκπαίδευση πώς γίνεται σε αυτό το επάγγελμα? Ασχολούμαι και από μικρός και έχω πάει και το ανάλογο σχολείο. Εντάξει. Το οποίο κράτησε 3 χρόνια. Θα ήθελα να πάω και Ιταλία, δεν μπόρεσα να τα καταφέρω, δεν πειράζει, έγινα εξίσου καλός. Και εδώ στην Ελλάδα έχουν πάρα πολλούς μαστόρους. Διδάχτηκα και από μαστόρους, με υπομονή. Γιατί τα μυστικά τα λένε στην Ελλάδα, έχουν ακόμα παλιές αντιλήψεις πολύ λίγο. Ξέρεις, στην αρχή φτιάξε μου καφέ, πήγαινε φέρε μας να φάμε, μην κοιτάς. Αλλά εντάξει, τα καταφέραμε. Λοιπόν, ευχαριστώ πάρα πολύ, Τάκη.